Καλησπέρα Πέλα Ματζίδου, καλώς ήρθες στο Coffees, Books and Coffee. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκεσαι σήμερα εδώ για την συνέντευξη που δέχτηκες να μας παραχωρήσεις. Καλησπέρα Αθηνά, σε ευχαριστώ και εγώ για την φιλοξενία στον όμορφο χώρο του Coffees Café. Η χαρά είναι όλη δική μου που είμαι σε αυτό το υπέροχο μαγαζί. Βρήκα και την όμορφη γωνιά μου εδώ με τους ωραίους πίνακες, κάθισα και είμαι έτοιμη να δεχτώ τις ερωτήσεις σου. Γι' αυτό είμαι διπλά χαρούμενη σήμερα, γιατί επέλεξες background την έκθεση της Αλέξα, που είναι επίσης φίλη του Coffees και είναι μια υπέροχη φωτογράφος, εξαιρετική. Και νομίζω ότι δεν μπορούσες να επιλέξεις καλύτερο σημείο του Coffees αυτή την εποχή για να κάνουμε τη συνέντευξη. Θα συμφωνήσω απόλυτα. Είναι μια εξαιρετική καλλιτέχνηδα που είχα τη χαρά προσφάτως να γνωρίσω. Χρώματα λοιπόν, θάλασσες, φύση, βουνά και ένα γράμμα, 3 σταθμοί. 3 σταθμοί ακριβώς. Πάμε λοιπόν να πούμε 2 κουβέντες, έτσι να μας πεις 2 κουβέντες για το υπέροχο αυτό βιβλίο, το πρώτο σου συγγραφικό έργο, που εδώ και 6 μήνες κάνει θράψη και περπατάει, ταξιδεύει σε όλη την Ελλάδα, από την Αλεξανδρούπολη μέχρι την Κρήτη, στις αναρτήσεις που βλέπω και όχι στις δικές σου μόνο αναρτήσεις, αλλά και σε πολλών άλλων και σε κάποια περιοδικά έτσι, που γράφουν για σένα και για το βιβλίο σου. Ναι, το βιβλίο μου κάνει πολλά και διάφορα ταξίδια. Δεν ξέρω αν κάνει θράψη, πάντως όπως μου είπε και ένας φίλος που μάλιστα είχα την τιμή να παρουσιάσει και το βιβλίο μου, κάνει θράψη στις καρδιές όσων διάβασαν. Σου είπε ότι κάνει θράψη στις καρδιές των ανθρώπων, έτσι, των αναγνωστών. Ακριβώς. Και το είπε ένας ψυχολόγος αυτό. Ακριβώς. Άρα γιατί να μην πιστέψουμε ότι κάνει θράψη λοιπόν και σε όλη την Ελλάδα. Πώς το εμπνεύστηκες στο βιβλίο αυτό, πότε το έγραψες, πώς αποφάσισες να μπεις στη διαδικασία της έκδοσης? Η αλήθεια είναι ότι πάντα εγώ από μικρή έγραφα σκάλιζα, έγραφα λεύκομα, ημερολόγια και έλεγα πάντα ότι όταν μεγαλώσω θα γράψω ένα βιβλίο. Απλώς δεν είχα το θάρρος. Νόμιζα ότι αυτά που έγραφα ήταν μόνο για μένα, κάποιες εσωτερικές μου σκέψεις και δεν είχα το θάρρος να τις δημοσιοποιήσω, να τις βγάλω προς τα έξω. Όμως, μάλλον ήταν η κατάλληλη χρονική στιγμή για να το εμφανίσω. Το έδειξε κάποιους ανθρώπους που πίστεψαν στο βιβλίο μου και με βοήθησαν να το μοιραστώ με τον κόσμο, να το προωθήσω. Και νομίζω ότι έκανα καλά τελικά που δεν το κράτησα στο σιρτάρι μου. Και τώρα αυτό το σιρτάρι έχει ανοίξει. Το σιρτάρι έχει ανοίξει, ναι. Ήταν να μην ανοίξει και ετοιμάζεις και κάτι άλλο. Ετοιμάζω και κάτι άλλο που θα είναι πολύ διαφορετικό από το πρώτο μου έργο. Ίσως γιατί αυτό που γράψαν σε μια δεδομένη χρονική στιγμή δεν μπορεί να μας αντιπροσωπεύει για πάντα. Τώρα αισθάνομαι θέλω να γράψω κάτι άλλο γιατί έχουν αλλάξει τα βιώματά μου και νιώθω έντονα την ανάγκη να μοιραστώ κάτι άλλο που θα με κάνει πολύ χαρούμενο που θα το μοιραστώ με τον κόσμο. Τίτλος υπάρχει? Υπάρχει τίτλος, αλλά δεν θα αποκαλύψω την ιστορία. Θα κάνω όμως μία μικρή μόνο αποκάλυψη και μόνο για σένα. Ευχαριστώ. Ότι θα είναι ένα βιβλίο το οποίο θα έχει γραφτεί από 2 συγγραφείς. Από 2 συγγραφείς? Από 2 συγγραφείς, Δεν ακριβώς. έχεις κάνει ακόμα πρόσκληση να στο συγγράφει, οπότε μάλλον δεν είμαι εγώ. Δεν είσαι εσύ η δεύτερη, είναι για λόγους. Θα καταλάβεις τέλος πάντων, δεν θα αποκαλύψω περισσότερα. Θα καταλάβεις όταν το δεις. Αλλιώς θα ήσουν σίγουρα η δεύτερη. Πολύ ωραία, όχι, γράφεις εξαιρετικά και χαίρομαι πάρα πολύ που μπαίνεις στη διαδικασία να σκέφτεσαι και για το επόμενο έργο. Το έχω διαβάσει το βιβλίο σου και δεν σου κρύβω ότι δεν μπορούσα να σταματήσω. Έχεις πολύ καλή ροή λόγου, πολυπρόσωπο βιβλίο. Υπάρχουν, αυτό που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι κάθε φορά που τελείωνε ένα κεφάλαιο άφηνες στην τελευταία σειρά ένα υπονοούμενο που έπρεπε οπωσδήποτε να γυρίσουμε την επόμενη σελίδα να ξεκινήσουμε το επόμενο κεφάλαιο. Δεν μπορούσαμε να το σταματήσουμε. Είχε suspense δηλαδή, θέλει να μου πει. Είχε suspense. Ένα πολύ ωραίο βιβλίο και φαντάζομαι ότι το επόμενο θα έχει έτσι την ίδια ροή λόγου. Πάλι δεν θα μπορούμε να σταματήσουμε να το διαβάζουμε. Ας φύγουμε όμως από το βιβλίο να πάμε σε ένα άλλο τομέα της ζωής σου. Είσαι μητέρα 2 δίδυμων κοριτσιών. Ξέρω ότι είναι δύσκολο να μεγαλώνεις 1-2 παιδιά, 1 είτε 2 παιδιά και μάλιστα να είναι και δίδυμα. Έχει τη δυσκολία του, δεν θα το αρνηθώ. Υπάρχει δυσκολία, ναι. Παρ' όλα αυτά είσαι και μάχημη δικηγόρος. Προσπαθώ και κάνω το καλύτερο δυνατό που μπορώ, ναι. Πώς τα καταφέρνεις όλα αυτά, πώς μπορείς να τα συνδυάζεις, συγγραφή, επάγγελμα, μητρότητα, οικογένεια γενικότερα, σπίτι, τα πάντα? Καταρχήν θέλω να πω ότι δεν είμαι η μόνη γυναίκα που κάνει τόσα πράγματα. Γιατί όλες οι γυναίκες πλέον έχουν πολλαπλούς ρόλους. Το θέμα είναι ότι τα κάνεις επιτυχημένα όλα αυτά.
Θέλεις να σου πω το μαγικό συστατικό είναι η αγάπη για αυτά που κάνεις. Όταν κάτι αγαπάς, δίνεις το 100% του εαυτού σου. Εγώ και αγαπάω τη δουλειά μου. Καλά, τα παιδιά μου εννοείται ότι θέλω να είμαι δίπλα τους καθώς μεγαλώνουν, να μοιράζομαι τις στιγμές μαζί τους. Αλλά και αγαπάω πάρα πολύ και το γράψιμο και γενικώς. Όταν κάτι δεν το αγαπάω, απλά δεν καταπιάνομαι μαζί του. Άρα βρίσκεις χρόνο ή δημιουργείς χρόνο για να μπορέσεις να δώσεις. Δημιουργώ χρόνο μέσα στη διάρκεια της ημέρας για να το μοιράζω το χρόνο μου μάλλον και της νύχτας πολλές φορές και μόνο της ημέρας για να ασχοληθώ με όλα όσα θέλω. Γενικά, επειδή σε γνωρίζω, έχω την χαρά και την τιμή να είμαι φίλη σου, ξέρω ότι είσαι αποτελεσματική και ξέρω ότι έχεις και πείσμα σε κάτι με το οποίο θα καταπιαστείς να το φέρεις εις πέρας, αλλά έχεις και μια τελειομανία. Το πείσμα και η τελειομανία είναι στοιχεία του χαρακτήρα μου, ναι. Ομολογώ πως είναι και τα δύο. Έτσι λοιπόν εξηγείται και μια ακόμα επιτυχία που είχες φέτος. Εκλέχτηκες και μάλιστα πρώτη στην παράταξή σου, δημοτική σύμβουλη στις περασμένες εκλογές. Πώς το κατάφερες αυτό? Βγήκα έξω στους δρόμους, επικοινώνησα με τον κόσμο. Αυτό δηλαδή, δεν έκανα κάτι μαγικό, έκανα το αυτονόητο. Πρέπει να μιλήσεις, να επικοινωνήσεις με τον κόσμο, να καταλάβεις, να νιώσεις τα προβλήματά του, να τα κάνεις δικά σου τα προβλήματά του, να καταλάβεις πώς θα ήθελε να δει την Καλαμαριά που μένουμε και αγαπάμε, πώς θα ήθελε να τη δει, τι ονειρεύεται για την Καλαμαριά ο κάθε πολίτης. Τι από αυτά που ονειρεύεται φυσικά είναι εφικτό, έτσι, δηλαδή να κάνεις πραγματικές συζητήσεις, όχι ουτοπικές και κάτι τέλος πάντων να πάρεις τους δρόμους και να μιλήσεις με τον κόσμο, να το επικοινωνήσεις. Αυτό ήταν αυτό που έκανα εγώ τουλάχιστον. Μήπως ο κόσμος σε εμπιστεύτηκε, οι ψηφοφόροι σε εμπιστεύτηκαν ακριβώς επειδή είσαι πολύ αποτελεσματική και επιτυχημένη και στους άλλους τομείς της ζωής σου? Δεν ξέρω αν με εμπιστεύτηκαν γι' αυτό, αλλά νομίζω ότι κατάλαβαν ότι μιλάω ειλικρινά, ότι είμαι ένας άνθρωπος που έχω μόνο διάθεση για προσφορά, δεν έχω ξαναδοκιμαστεί, δεν έχω ξανακριθεί. Θέτω τον εαυτό μου στην κρίση των πολιτών, θα καταβάλω την καλύτερη δυνατή προσπάθεια. Δεν ξέρω αν αυτό το έβαλα προς τα έξω και μπόρεσαν να το καταλάβουν για μένα, πάντως πήρα αποδοχή και πήρα και αγάπη από τον κόσμο. Και φυσικά όλο αυτό δημιουργεί και μία δέσμευση σε μένα, η οποία είναι πολύ μεγάλη. Γιατί όταν κάποιος σε εμπιστεύεται, εσύ πρέπει να φανείς αντάξια αυτής της εμπιστοσύνης. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, ότι σε αυτό ήθελα να σταθώ. Ίσως όλη αυτή η αποτελεσματικότητα που δείχνεις στους υπόλοιπους τομείς της ζωής σου δίνει τη σιγουριά στον ψηφοφόρο ότι θα επιτελέσεις και σωστό και χρήσιμο έργο αυτή την πενταετία? Μπορεί, δεν ξέρω ειλικρινά ποιο ήταν το κριτήριο του για να με ψηφίσει, αλλά σίγουρα όποιο και να ήταν, εγώ θα φανώ αντάξει αυτής της εμπιστοσύνης. Περιμένουμε λοιπόν. Βεβαίως. Θα κρυθείς. Βεβαίως. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ο καθένας κρίνεται για τις πράξεις του. Τα επόμενα 5 χρόνια λοιπόν θα κρυθείς. Γι' αυτό εγώ σου εύχομαι καλή δύναμη, να έχεις καλή δύναμη στο έργο σου. Θέλω να σου πω και συγχαρητήρια και δημόσια συγχαρητήρια και για την εκλογή σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αθηνά. Και για την επιτυχία του βιβλίου σου και συγχαρητήρια που είναι στη διαδικασία να κάνεις ένα βιβλίο, ξεκίνησες μάλλον το επόμενο βιβλίο σου και μακάρι κάθε χρόνο, κάθε 2 χρόνια να σε συναντάμε συγγραφικά, να σε διαβάζουμε και να εξελίσσεσαι όλο και περισσότερο με ό,τι και αν καταπιαστείς. Μακάρι. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω. Εγώ σε ευχαριστώ για τη συνέντευξη, για τη φιλοξενία στον χώρο σου. Θέλω μια δέσμευση ακόμα, μια και μιλήσαμε για δεσμεύσεις προηγουμένως. Το επόμενο βιβλίο, η πρώτη παρουσίαση, το 1 γράμμα και 3 σταθμοί ήταν η δεύτερη παρουσίαση εδώ. Εδώ τώρα θέλω την πρώτη παρουσίαση, στο δεύτερο βιβλίο. Εννοείται, αλλά μέχρι να έρθει το δεύτερο, να πούμε και ότι θα γίνει και μια υπογραφή βιβλίου που θα χαρούμε να καλωσορίσουμε τον κόσμο. Λέω να την κάνουμε, γιατί μου το ζήτησαν. Μου είπαν κάποιοι άνθρωποι δεν θα ξαναέρθει στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε, πας εκτός και δεν θα ξαναέρθει. Οπότε σκέφτηκα να το κάνω, έστω για όποιους θέλουν, για τους λίγους, για τους πολλούς, δεν ξέρω. Και η υπογραφή βιβλίου είναι και λίγο πιο χαλαρή, ο κόσμος μπορεί να συνομιλήσει καλύτερα με τους συγγραφείς. Ακριβώς. Δεν είναι αυτό το πιο έτσι, ψυχρό, σε ένα πάνελ, μιλάμε 2 άνθρωποι. Είναι και η γιορτινή περίοδος, θα πιούμε και ένα κρασάκι, θα γνωριστούμε, θα επικοινωνήσουμε. Να το προγραμματίσω δηλαδή. Εννοείται, να το βάλουμε στο ημερολόγιο, βεβαίως. Ωραία, θα φροντίσουμε να το κάνουμε πριν τα Χριστούγεννα. Παίρνω και πάλι σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ για όλα. Αγαπημένη Μπέλα, Ατματζίδου, εγώ σε ευχαριστώ. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Σε ευχαριστώ πολύ μέσα από την καρδιά μου. Ευχαριστώ και εγώ.